Έχουμε κοντά μας τον προπονητή του Κερανού, τον κύριο Ζάιτς. Θα κάνουμε τη συνέντευξη στα αγγλικά, οπότε θα έχουμε μια μικρή μετάφραση. Coach, πιο πολύ. It was a very close game. The two teams was very close in the fourth quarter mostly. Aris managed to take a small difference in the start of the game. How your team was? First of all, congratulations to team Aris. They played better today. I think in crucial moments they had more focus. They were more focused than us. We opened the game very bad. All the time they were 5-10 points up. Okay, after that we the last quarter we catch the score. We play more aggressive, play more focus in offense. Of course, we didn't play good last offense what we said to play. We had also two shots for overtime. We didn't do it. Okay, it's the basket. Next time we'll do it. Your team with Aris seems that they are the favorites for the title, as we saw in the first round. Now it's second round. Everybody are participate for the championship. All teams are good. We respect all teams. We didn't play today without. We played today without, let's say, three players. Doesn't matter for us. Every game is. A derby, doesn't matter if we play with full roster or not, so we prepare team, I hope, for a playoff, for semi-final and final, and I hope we'll manage to do it. Okay, coach, thank you very much and good luck. Thank you. Αυτά λοιπόν από τον προπονητή του Άρη, του Κεραυνού διορθώνω, να κάνουμε και μια γρήγορη μετάφραση. Να πούμε ότι ζητήσαμε από τον κύριο, είπαμε στον κύριο Ζάριτς λοιπόν, ότι το παιχνίδι ήταν πολύ κλειστό, οι δύο ομάδες ήταν πολύ κοντά στο σκορ καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα και μας είπε ότι η ομάδα του δεν ξεκίνησε καθόλου καλά. Συνέχισε, διόρθωσε, έπαιξε πιο δυνατή άμυνα, μπόρεσε να κλείσει την διαφορά, πέρασε και για μικρό χρονικό διάστημα μπροστά στο σκορ. Στη συνέχεια όμως, εκεί που προσπάθησε να φέρει το παιχνίδι να πάει στην παράταση, δεν τα κατάφερε. Επίσης μας σχολίασε ότι όλες οι ομάδες είναι πολύ δυνατές στο πρωτάθλημα, έτσι θα έχει εκτός πέρα από τον Άρη, θα έχει αρκετούς ανταγωνιστές για την κατάκτηση του τίτλου. Έχουμε κοντά μας και τον προπονητή του Άρη, τον κύριο Παντελή Κωνσταντίνου. Coach, καλησπέρα, συγχαρητήρια για την νίκη σας. Ήταν ένα παιχνίδι που ξεκινήσατε πάρα πολύ καλά, στο τέλος λίγο έλειψε να το χάσετε όμως. Δυστυχώς είμαστε μια νεοφώτιστη ομάδα, τώρα ξεκινήσαμε. Προσπαθούμε και εμείς με τη σειρά μας να κάνουμε όσο πιο καλή δουλειά γίνεται για να μαζέψουμε και άλλα παιδάκια. Είχαμε, ξέρω εγώ, 3-4 παιδάκια που έχουν ξεκινήσει καιρό τον μπάσκετ, τώρα μαζέψαμε ακόμα 6-7. Προσπαθούμε να μάθουμε πέρα από το άθλημα, ας πούμε, τα βασικά ακόμα κάποια από τα παιδάκια μας. Κάνουμε τα πάντα για το καλό του αθλήματος. Δηλαδή, προσωπικά, σαν Παντελής, δεν μας ενδιαφέρει το πρωτάθλημα, να το πάρουμε έτσι. Απλά θέλουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί, θέλουμε να είμαστε εδώ, να αγαπάνε αυτό που κάνουν, να είναι εκτός από τα υπόλοιπα τα κακά έξω από το γήπεδο. Συνεχίζουμε με αυτή την οτροπία, σκληρή δουλειά, καθημερινή δουλειά. Το ξέρω ότι είμαστε στις 8 στην ελίτα, α το πούμε, ξέρω εγώ, του Κυπριακού μπάσκετ στο ΚΚ16 γυναικών. Και κάθε εβδομάδα θα προσπαθούμε να είμαστε καλύτεροι. Πάντως αυτό είναι κάτι που σχολιάσαμε και εμείς κατά τη διάρκεια της αναμέτρησης, ότι κάνατε μια πολύ καλή προσπάθεια όσον αφορά την καλαθόσφαιρα κυρίως, και ελπίζουμε να δούμε και σε μεγαλύτερα τμήματα κάποια στιγμή. Αυτό. Ο στόχος ο μεγάλος ήταν, είναι χρόνο με χρόνο να ανοίγουμε τμήματάκια, γιατί όλοι, όχι σε ένα-δύο χρόνια, τρία, να μπορούμε να έχουμε όλα τα τμήματα, ξέρω εγώ, στη διάθεσή μας. Όρεξη έχουμε. Πάρα πολύ όρεξη, δηλαδή αγαπάμε τον μπάσκετ και εγώ και η Έλενα που άνοιξαμε αυτή την ομάδα. Έχουμε ανθρώπους που μας πλαισιώνουν δίπλα μας, όπως γυμναστές, φυσιοθεραπευτές, ένα συμβούλιο το οποίο είναι τρελό μαζί μας, δηλαδή όπου πάμε μας ακολουθεί, τα ό,τι προβλήματα έχουν τα ρούχα των παιδιών, πράγματα που είναι πάρα πολύ σημαντικά να τα έχει ένας αθλητής για να νιώσει ότι είναι σε μια ομάδα, είτε αυτή λέγεται Άρης, είτε Κεραυνός, είτε Αποέλ, είτε οτιδήποτε άλλο. Είναι πολύ σημαντικό να νιώθει ότι είμαι σε ομάδα, είμαι σε μια οικογένεια. Αυτό προσπαθώ εγώ να κάνω μια οικογένεια, να αγαπάνε αυτό που κάνουν και η μια με την άλλη να αγαπηθούν μεταξύ τους, γιατί όλοι το λένε αυτό, ότι μέσα από τον μπάσκετ βγαίνουν οι καλύτερες φίλες, μέσα από τον αθλητισμό γενικά. Ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια και ξανά επίτε καλή. Ευχαριστώ τον αδερφό μου που είναι στην Ελλάδα και μας βλέπει από το κανάλι. Ευχαριστώ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Αυτά λοιπόν από τους δύο προπονητές της αναμέτρησης.